Συμπεριφορές. Ο τρόπος σκέψης και η ηθική σου που έχεις μέσα σου καθορίζει τη συμπεριφορά σου. Τι συμπεριφορά βγάζουμε προς τα έξω, στις ιδιωτικές συναντήσεις, στα social media. Προστάτευσε τη συμπεριφορά σου για να προστατέψεις τα δικά σου τα όνειρα. Προστάτευσε πώς κινείσαι στον χώρο. Τι λες. Να σκέφτεσαι πάντοτε θετικά και να λειτουργείς καλοπροαίρετα. Πάντα καλοπροαίρετα. Είμαστε μαζί όλοι ως ομάδα. Και η συμπεριφορά του ενός, να ξέρετε, δεν επηρεάζει μόνο τη δική σου επιχείρηση. Η συμπεριφορά σου δεν επηρεάζει τη δική σου επιχείρηση. Η συμπεριφορά μου δεν επηρεάζει τη δική μου επιχείρηση. Η συμπεριφορά μας επηρεάζει το σύνολο των επιχειρήσεων. Και υπάρχουν άνθρωποι που έχουν στηρίξει και στηρίζουν τις ζωές τους πάνω σε αυτήν την επιχείρηση. Ζητάμε συγγνώμη αν έχουμε κάνει λάθος. Δεν είμαστε παντογνώστες. Πάντα υπάρχει καλή πρόθεση. Μην νιώθεις υπεράνωση που χτίζεις την επιχείρηση και μην κάνεις τους άλλους να νιώθουν υποτιμητικά επειδή ακόμα δεν είναι έτοιμοι να ξεκινήσουν αυτή την επιχείρηση. Δεν είναι το κατάλληλο timing για αυτούς. Είμαστε μια ανοιχτή επιχείρηση που όταν κάποιος θελήσει, εμείς είμαστε εδώ. Μην κάνεις συγκρίσεις για να παρακινήσεις κάποιον. Ποτέ η σύγκριση δεν βοήθησε κάποιον να προχωρήσει στην επιχείρησή του. Μπορεί εκείνη τη στιγμή, αλλά όταν τα πράγματα δεν πάνε καλά, θα το θυμάται πίσω και θα πει «Α, εσύ, ο τάδε μου είπε ότι έχει πετύχει, μπλα μπλα». Χρησιμοποιείς την επιχείρησή σου για σένα. Κάνε τους άλλους να νιώθουν σημαντικοί και ελεύθεροι. You are not the boss. Γίνε μαγνήτης στο να θέλουν οι άλλοι να είναι δίπλα σου. Για αυτό που είσαι και όχι για το επίπεδο που έχεις. Το επίπεδο που έχεις είναι ένα επίπεδο. Οι άνθρωποι έρχονται δίπλα σου για αυτό που είσαι. Δώσε αξία στους άλλους ανθρώπους και δώσε αξία στη δική σου συμπεριφορά. Δεν υπάρχει πολυτιμότερο αγαθό από το να κάνεις τους ανθρώπους δίπλα σου να νιώθουν σημαντικοί και να τους εκτιμάς, να τους σέβεσαι και να το δείχνεις.